Ένας θεσμός πλέον που δημιούργησε το Eco-City με σκοπό την καλλιέργεια συνθηκών ευγενούς άμυλας για την καταξίωση θετικών δράσεων για το περιβάλλον, καθώς και την κινητοποίηση για την ανάληψη και στήριξη ενεργειών περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Και για όσους μπήκαν απόψε στην παρέα μας, θα πω ότι το Eco-City είναι ένας εθελοντικός οργανισμός που δημιουργήθηκε πριν 9 χρόνια, γιατί πολύ απλά κάποιοι πίστεψαν και αποφάσισαν ότι πρέπει να αλλάξουμε στάση ζωής και συμπεριφορά στις πόλεις μας.